If you speak to people about marriage and relationships today, νομίζω αν μιλήσεις με άνθρωποι για σχέσεις, για γάμο αυτές τις μέρες, there are usually three areas that are highlighted. είναι συνήθως τρία πράγματα που πρέπει να αναφέρουμε. The one being communication. Το ένα είναι η επικοινωνία, The other one, το άλλο money. λεφτά. As a matter of fact, I read a little something the other day which said that Διάβασα κάτι προχθές. the reason most often quoted nowadays for divorce is Ο λόγος που χωρίζουν οι Debt. άνθρωποι πιο πολύ αυτές τις μέρες είναι το χρέος. tensions as a result of debt. Και υπάρχουν πολλές φασαρίες και δυσκολίες στο γάμο So- επειδή έχουν οι άνθρωποι χρέος. The church should possibly decide to change the vows to until debt do us part. Ίσως πρέπει να αλλάξουν, ξέρει που λένε στην εκκλησία, τους όρκους, μέχρι που να μας χωρίσουν τα λεφτά, όχι ο θάνατος. So it is communication Είναι η επικοινωνία, money λεφτά and sex. και σεξ. Right. Τα τρία μεγαλύτερα προβλήματα στο γάμο. Sex we won't talk about because it's not proper. Δεν θα μιλήσουμε για το σεξ απόψε. As a matter of fact, we're going to speak most probably rather explicitly about sex, but not in a mixed audience. Θα μιλήσουμε για σεξ αύριο, όμως γυναίκες ξεχωριστά και άνδρες ξεχωριστά, αύριο το βράδυ. Okay. Coming back to communication, Τώρα για το θέμα της επικοινωνίας, I believe that there's a lot of psychological principles στην of επικοινωνία communication. υπάρχουν πολλές ψυχολογικές principles, αρχές. Αρχές, ακούστε, αρχές. If you'd asked me, I would have told you. Arches. Okay. And I agree with those, but Συμφωνώ με πολλές από αυτές τις ψυχολογικές αρχές, if it is not όμως, underpinned by biblical principles, αν δεν υπάρχει τη βάση της βίβλου, it very often leads to massive failure. δυστυχώς οι πιο πολλές φορές, αν δεν είναι η βίβλος από κάτω από αυτό ο Θεός, δεν υπάρχει αποτυχάνει. Δεν υπάρχει επιτυχία, ναι. Okay. Now, I've asked Alette to talk to us about Christian communication. Ήθελα να ρώτησα την Αλέτ να μας μιλήσει για την επικοινωνία, όμως με χριστιανική έννοια. And Christian means Και χριστιανικό σημαίνει something that applies to people who have got a testimony of rebirth, who's been saved by grace. σημαίνει η χριστιανική επικοινωνία, ότι οι άνθρωποι αυτοί που θα επικοινωνήσουν έτσι έχουν μια ομολογία ότι ο Θεός είναι στη ζωή τους και θέλουν να ζήσουν ως χριστιανοί στην καρδιά, όχι μόνο από όνομα. And not being a Christian because I'm not Muslim or Buddhist or Όχι ότι δεν είμαι χριστιανός επειδή είμαι βουδιστής ή μουσουλμάνος, όμως είμαι χριστιανός στην καρδιά μου. or as I heard in Nigeria the other day, Ήμουνα στην Νιγερία where προχθές. if you build a church, Αν χτίζεις you εκκλησία, may build a mosque next to it. άκουσα ότι αν χτίζεις μια εκκλησία, επιτρέπεται να χτίσεις ένα μόσκ. And you get the interesting situation where a guy will go to mosque on a Friday and to church on Sunday with his wife. Και εκεί οι Νιγηριάνοι, Φερρυπίν, θα πάνε Παρασκευή βράδυ στο μόσκ Not να all of them. προσευχηθούν τον Αλλάχ και Κυριακή θα πάνε στην εκκλησία μαζί. And they refer to them as Chrislams. Αυτοί οι άνθρωποι λέγονται Χρυσλάμς. We're talking about communication Μιλάμε as people τώρα για with a genuine επικοινωνία. relationship with the Lord Jesus. Μιλάμε για επικοινωνία ανάμεσα άνθρωποι που έχουν χριστιανική καρδιά. Θέλουν
έχουν επαφή με το Θεό από την καρδιά τους, όχι μόνο από τη σκέψη, από όνομα. Now, very briefly, my Alette and Η I Αλέτ μου have και been married εγώ, for 44 years. Don't know. Plus minus. Plus περίπου minus. 44 χρόνια, Okay. δεν θυμάμαι. And the last 32 years Και τα τελευταία 32 χρόνια has been μας very good. ήταν πάρα πολύ καλά. As a matter of fact, to the point where I believe that two has actually become one. Έχουμε έρθει σε τόσο καλό σημείο ότι έχουμε γίνει πραγματικά σαν ένας άνθρωπος. Unfortunately, that's me. Και εγώ είμαι που άλλαξα τόσο πολύ. Όμως γίναμε σαν Just εμένα. joking. Αστείο. This was the woman who, when I, in fact, and we'll talk maybe a little bit more about our testimony tomorrow, Ίσως θα when μιλήσω πιο I πολύ για την rejected ιστορία her for μου another woman for 5 years. αύριο. Όμως αυτή είναι η γυναίκα που κράτησε και δεν με άφησε για 5 χρόνια που είχα εξώγαμη σχέση. Completely took her eyes off me and Πήρε τα focused on God. μάτια της από μένα και είχε πίστη στο Θεό ότι θα γυρίσω. And in all sincerity, Και but for the grace of ειλικρινά, God and a wife who was prepared to live by his principles of forgiveness and unconditional love, Και I would not have been here today. ειλικρινά να σας πω, εάν δεν ήταν για τη χάρη, τη βοήθεια του Θεού και μια τόσο καλή γυναίκα που για 5 χρόνια υπόφερε και έζησε σαν χριστιανή γυναίκα και με συγχώρεσε, δεν θα ήμασταν το ευτυχισμένο ζευγάρι που είμαστε σήμερα. In fact, Ayn and I were sitting in the little harbor area. Σήμερα εγώ και ο This morning, Άιν and I said μιλούσαμε to το him, πρωί στα Χανιά. It's awesome to think Είναι τόσο υπέροχο να if σκεφτόμαστε Alette had not lived by those two biblical precepts, εάν η Αλέτ principles, δεν πίστεψε στο we wouldn't Χριστό have been in Crete και today. δεν ζούσαμε και δεν έζησε να με συγχωρέσει And neither would Hein and Lizette. και αυτοί αν δεν συγχωρούσαν ο ένας τον άλλον που είναι χριστιανική δόγμα, δεν θα ήμασταν σήμερα εδώ να δώσουμε βοήθεια ή παρηγορία και ελπίδα σε άλλους. So that Λοιπόν. after not a so brief an introduction, Alette. Λοιπόν, τώρα ας μιλήσει και η Αλέτ λίγο. Πολύ μίλησα. They say women have 25,000 words per day to speak, Λένε ότι οι γυναίκες έχουν κάθε μέρα τουλάχιστον 25.000 λέξεις να πούνε. and men have 1,700. Και οι άντρες 1.700. Brink saved his 1,700 for tonight. Ο Brink κράτησε όλα για σήμερα, για απόψε. Όλα τα σημερινά, τα 1.700 να μιλήσει το βράδυ. And I'll have to keep some of my 25,000 for tomorrow. Και πρέπει να κρατήσω εγώ από τα 25.000 τα πιο πολλά για αύριο. Δεν μ' άφησε να μιλήσω. No, Δεν είναι υπέροχη. no. This is just to show you that men normally talk less than women, Αυτό είναι μόνο να μας δείξει σε αστείο ότι οι γυναίκες συνήθως θέλουν και μιλάνε πιο πολύ από τους άντρες. and when his wife sits down and wants to talk to him, Και όταν η γυναίκα επιτέλους κάθεται και θέλει να τον μιλήσει, he can't understand why she wants to talk such a lot. δεν μπορεί να καταλάβει γιατί θέλει να μου μιλήσει τόσο πολύ. So I would like Επικοινωνία. to talk about communication. Θέλω να μιλήσω για την επικοινωνία. Brink did the introduction, Ο Brink που άρχισε that you have, it's helpful to have a good relationship with God. και άρχισε και είπε ότι βοηθάει πάρα πολύ να έχεις καλή επικοινωνία με τον Θεό, καλή σχέση με τον Θεό. And then to have a good relationship with yourself. Και μετά να έχεις καλή σχέση με τον eαυτό σου.
if I don't accept myself Εάν δεν δέχομαι και αγαπάω τον εαυτό μου and I have a lot of emotional baggage, και έχω πολλές συναισθητικές βάρη, πολλά στον εαυτό μου, I would find it hard to really communicate with other people. θα είναι αρκετά δύσκολα να επικοινωνήσω με άλλους, αν έχω πολλά προβλήματα μέσα μου. And then it's helpful to have a good relationship with my husband, Βοηθάει τότε πάρα πολύ να έχω καλή σχέση με το σύζυγο, to be able to really communicate with him. να μπορέσω να επικοινωνώ μαζί του είναι πολύ καλό πράγμα. Then I will understand that there are some times when he would like some peace and quiet, Αν έχω καλή επικοινωνία με το σύζυγο, θα καταλάβω ότι ο άντρας μου μερικές φορές θέλει ησυχία. and sometimes when he would be prepared to really listen to me talking. Και μερικές φορές να καταλάβει και αυτός ότι πρέπει να μιλήσω κι εγώ, να επικοινωνήσω. Θέλω αυτό, το έχω ανάγκη. Is there a wall between me and my husband? Υπάρχει μήπως ένας τείχος ανάμεσα εμένα και το σύζυγο, Or is our marriage like a time bomb? ή είναι ο γάμος μας σαν μια βόμβα που θα... Just waiting Stasi. to explode. Relationships don't disintegrate overnight. Δεν είναι σε μια μέρα που θα καταστρεφεί μια σχέση. They drift slowly. Σιγά, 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 σιγά πάμε ο ένας από αυτό το δρόμο και ο άλλος από το άλλο. Brink and I once had a boat, Ο Brink και εγώ μια φορά και εν καιρό είχαμε ένα καράβι and he was the one looking at the horizon και αυτός ήταν που έβλεπε πέρα μακριά and στο chasing ορίζοντα it, και να τρέχει για αυτό που έβλεπε από έξω από το καράβι. and I was the one looking at the charts. Και εγώ ήμουν αυτός που έβλεπε τους χάρτες, ναι. And doing the navigation, Και που έκανα telling him where δρόμο. to take Και the εγώ boat. του έλεγα που πρέπει να πάει το καράβι. And there was one occasion when I really saw how dangerous it was to be a few degrees off course. Και εγώ είδα τότε πόσο επικίνδυνο είναι 2-3 μοίρες. Είδες ελληνικό μάθημα. Μοίρες να είσαι από εκεί. Πρέπει να είσαι στο σωστό δρόμο. Fortunately, it was high tide Ευτυχώς είχε πολύ νερό and we didn't end up on the mud bank. και δεν φτάσαμε στους άμμους να τρακάρουμε. But when two people are drifting from each other, away from each other very slightly, Όταν είναι δύο άτομα που πάνε ο ένας από το time goes άλλο, on, σιγά σιγά με το καιρό they να will be παίρνουν further άλλο and further δρόμο, away. σιγά σιγά γίνεται πιο μεγάλο και πιο μεγάλη η απόσταση ανάμεσά τους. So it's important to know the language of my husband and Είναι wife. πολύ σημαντικό να ξέρω τη γλώσσα που μιλάει ο σύζυγος. Not just to be able to speak Japanese for Phil, Όχι, Φερρυπίν, δεν λέω για τη γλώσσα, δηλαδή ο Φιλ τώρα να μάθει Ιαπωνέζικα, δεν είναι αυτό. or for Marina to be able to speak Greek, Ή η Μαρίνα να μάθει ελληνικά, δεν μιλάω για αυτή τη γλώσσα. but to understand that Όμως there are different ways of communicating. να καταλάβω ότι υπάρχουν διάφορους τρόπους να επικοινωνούμε ο ένας με τον άλλον. And I have to know my own language Πρέπει να ξέρω εγώ τη δικιά μου τη γλώσσα, πώς επικοινωνώ εγώ and I have to recognize the language of my husband or wife. και πρέπει να καταλάβω του συζύγου μου τη γλώσσα, πώς επικοινωνεί αυτός. Some people
need to talk. Μερικοί άνθρωποι έχουν μεγάλη ανάγκη να μιλάνε. And they would explain or they would show their love for you by talking to you. Και εξηγάνε και δείχνουν την αγάπη τους για σένα με τη γλώσσα, με την ομιλία τους. And if you are a person who shows your love through quality time that you spend with someone, Και αν εσύ είσαι άνθρωπος που δείχνεις την αγάπη σου με το χρόνο που περνάς με τον άλλον, με το σύζυγο, your loved one isn't going to understand what you're saying. ο αγαπητός σου δεν θα καταλάβει τι λες, εάν δεν είναι αυτός ο ίδιος. Some people like to show their love by the way of gifts that they give. Μερικοί άνθρωποι θέλουν να δείξουν το σύζυγό τους, την αγάπη τους με δώρα. So I saw my father buying a gift for my mother, my stepmother. Εγώ είδα τον μπαμπά μου μια φορά να αγοράζει δώρο για τη μητριά μου. He bought her two pearl earrings. Την αγόρασε δύο μαργαριτάρια σκουλαρίκια. And he wrapped them in paper Και τα τύλιξε σε χαρτί and stuck them into a pine cone. και τα έβαλε σε ένα κοκονάρι. Ναι. And he stuck loads of small balls of paper all Και- over into the pine cone. Έβαλε σε αυτό το κοκονάρι χιλιάδες χαρτάκια μέσα. And when she received this, Και she όταν- knew he loved her. Και όταν αυτή πήρε αυτό, ήξερε πραγματικά την αγαπάει τόσο πολύ. She was as excited as a child taking out all the little balls Ήτανε of σαν paper ένα παιδάκι με and χαρά looking for που the gift that she knew was there. πήρε το δώρο και έψαχνε το δώρο της. Quality time is a strange thing. Να περνάς χρόνο ποιότητας είναι περίεργο πράγμα. One thinks that if you give someone a little bit of quality time, that should be enough. Και νομίζουμε πολλές φορές αν δίνεις λίγο χρόνο, συγκεντρωμένο χρόνο, ότι φτάνει αυτό. But you actually need some quantity time as well. Όμως χρειάζεται και χρόνο, όχι μόνο συγκεντρωμένο χρόνο, όμως χρειάζεται και πιο πολύ, 2-3 ώρες πιο πολύ. Δεν είναι μόνο η ποιότητα. Even with one's children or with your friends, you Ή will με τους- need to know their love language. Ή, ακόμα με τους φίλους μας, με τα παιδιά μας, πρέπει να ξέρουμε τι γλώσσα της αγάπης μιλάνε αυτοί. We have a daughter who loves to play backgammon. Έχω μια κόρη που της αρέσει το τάβλι And she would say to you, come and play backgammon with me. και μας λέει, έλα παίξε τάβλι μαζί μου. And if you say, no, I'm too busy, Και αν λέμε εμείς, δεν μπορώ τώρα, έχω δουλειά, then you are too busy to spend time with her. και τότε σε αυτήν σημαίνει ότι δεν έχεις χρόνο για αυτήν καθόλου, δεν έχεις αγάπη για αυτήν. I once took her to Edinburgh Μια φορά την πήρα στο Edinburgh for a few days, για μερικές μέρες and we walked from the one pub to the next one where she could have a smoke break. και πήγαμε από τα pub, ξέρεις, ναι, να μπορέσει να καπνίσει ανάμεσα από ένας μέχρι το άλλο. Just to spend time together. Απλώς να είμαστε μαζί, γιατί αυτό χρειαζόταν και ήθελε. Acts of service is another kind of love language. Άλλη γλώσσα της αγάπης είναι να υπηρετείς τον άλλον, Like unpacking the dishwasher σαν να αδειάζεις το πλυντήριο πιάτων, Φερρυπίν, or carrying your bags for you. ή να φέρνει τις σακούλες από το σούπερ μάρκετ. And Αυτά δείχνουν I made την the αγάπη classic σου. mistake Εγώ έκανα ένα κλασικό λάθος. with this pragmatic husband of mine. Αυτός ο άντρας μου, ο ρεαλιστής,
when I once went to South Africa for 2 weeks, Μια φορά που πήγα εγώ στην Αφρική για 2 εβδομάδες, I sat down and I handmade 14 cards for him. έκατσα και έγραψα για κάθε μέρα που θα λείψω μια κάρτα. Writing lovely notes Και on τον them, έγραψα ένα γράμμα αγάπης. giving the dates on each of them, Και για κάθε μέρα το έγραψα αυτό. telling him how many days before I'll be back. Και τον έγραψα σε πόσες μέρες θα γυρίσω. But I didn't tidy the house. Όμως δεν καθάρισα το σπίτι που έφυγα. And needless to say, my message got lost in translation. Και δυστυχώς, γιατί για αυτόν σημαίνει ότι τον αγαπάω όταν κάνω πράγματα, όχι γράμματα. Αυτός δεν τον νοιάζουν τα δώρα. Και δυστυχώς χάθηκε το μήνυμα τόσο ερωτικό που ήτανε. Δεν τον ένιωξε καθόλου γιατί δεν εκαθάρισα το σπίτι. Χάθηκε. Physical touch is another way of showing love. Άλλο που δείχνουμε την αγάπη μας είναι να αγγίζουμε, να πιάνουμε τον άλλον. One of my sisters found that in her marriage, Η μια αδερφή μου είδε στο δικό της το δεσμό. her husband was very averse to being hugged and touched. Ο άντρας της δεν του άρεσε να τον πιάνεις πολύ. And even when he was asleep at night, Και ακόμα όταν κοιμότανε το βράδυ he would move away when she tried to nestle και up to him. ήθελε αυτή να τον πιάνει και δεν ήθελε, έστριβε την πλάτη του. But on the other hand, I knew that one of Brunk's love languages was physical touch. Εγώ όμως κατάλαβα ότι μια γλώσσα της αγάπης του Brink είναι, του αρέσει να τον πιάνω. So during the bad patch in our marriage, Άρα, όταν πήγαμε σε αυτό το κακό περίοδο στο γάμο μας που είχε τη σχέση, and I had a need to touch him, είχα εγώ ανάγκη να τον αγγίζω, να τον πιάνω. I would ask him whether I could massage his back, Τον ρωτούσα, μπορώ να σε κάνω μασάζ στην πλάτη. which he gladly accepted. Και το δέχτηκε. And it's wonderful when you can touch someone physically. You don't have to say anything, but you can pray for them while you're touching them. Δεν είναι ανάγκη ούτε λόγια να πεις. Αν μπορείς να πιάσεις κάποιον, μπορείς μέσα σου να κάνεις μια προσευχή για τον άνθρωπο, να παρακαλάς. And I find with difficult children, if you Και, put them onto your lap and just hold them and talk a little to them. και βρήκα επίσης με παιδιά που είναι λίγο δύσκολα, αν τα κρατάς, τα ηρεμάς στην αγκαλιά σου, κάνει πολύ καλό. And of course, spending time with a teenager can be quite a challenge. Και ξέρω με έφηβους, φερειπίν, να περνάς χρόνο μαζί τους, το δεύτερο, μπορεί να είναι δύσκολο. We have one child that I used to call our, what's a krimpvarkie? Hedgehog. Εμείς έχουμε ένα παιδί και το έλεγα, αυτό το παιδί είναι σκατζόχερο. Because when you put out your hands to Γιατί όταν embrace her, ήθελα να την αγκαλιάσω, you just put your hands into all these. ήτανε σαν prickles. σκατζόχερο, καλά το λέω. Δεν ήθελε, μακριά. But if you're clever Όμως άμα είσαι έξυπνος and you wait for the right time, και περιμένεις για τη σωστή στιγμή, which in our case was normally 12 o'clock at night, στη δικιά μας την περίπτωση ήταν 12 η ώρα τα μεσάνυχτα, she would open up this soft throat and you could. σαν το σκατζόχερο θα σήκωνε το λαιμό και θα μπορούσες λίγο να τη χαϊδέψεις. And today she's an adult Και σήμερα είναι μεγάλη and κοπέλα she really understands how to reach out to people. και καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά πώς να συμπεριφερθεί σε άλλους και να αγαπήσει άλλους. I once had a friend
Είχα μια φορά μια φίλη who had a foster child που είχε υιοθετημένο παιδί. who was physically abused, Το παιδί αυτό το είχαν... I don't know that, violence, ναι, το χτυπήσανε, κακοποίηση. Ναι. to the extent that if you reached out to touch her, Μέχρι το σημείο αυτό το παιδάκι που υιοθετήσαν να το αγγίξεις, να το πιάσεις, she would be frightened and pull away. φοβότανε και πήγαινε πίσω. And my friend told me that she started by reaching out to the child, touching her with the back of her hand. Και η φιλινάδα μου είπε, δεν προσπαθούσε άλλο να την αγκαλιάζει, μόνο το χέρι της λίγο θα έπιανε. And that's the advice I give to women who find that their husbands don't want them to cuddle them. Και αυτή είναι η συμβουλή μου που δίνω σε γυναίκες που έχουν άντρες που δεν θέλουν πολύ αγκαλιές και αυτό. Αρχίνα έτσι, στο To χεράκι. just walk past him and stroke his hair. Λίγο να περάσει, χτύπησε λίγο, κάνε τα μαλλιά του, κάτι μικρό. He won't feel that you need something right now. Δεν θα αισθάνεται που θέλεις κάτι από αυτόν. Very important in communication is to listen. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στην επικοινωνία μας να ακούμε ο ένας τον άλλον. It is a way to say I love you. Αυτό δείχνει, όχι με λόγια, δείχνει ότι αγαπάμε τον άλλον όταν ακούμε. To be interested in what the Να other person ενδιαφέρεσαι says. τι έχει να πει ο άλλος. And I read this cute thing about, I don't know snow all that well, but you get small avalanches, which aren't very dangerous. Έχω διαβάσει κάτι πολύ ωραίο και εγώ δεν ξέρω για χιόνι πάρα πολύ, όμως ξέρω υπάρχουν περιπτώσεις που πέφτει το χιόνι και σε μικρά avalanche. Ξέρετε το avalanche. Τέλος πάντων. Χιονοστιβάδα, εντάξει αυτό. Ναι. But then you get the enormous avalanche that they call the White Death. Υπάρχουν αυτά τα μεγάλα, τα τεράστια που πέφτουν και μικρά, That wipes away everything in its way. που καταστρέφει τα πάντα. And so, men, a word of advice, Για τους άντρες, μια συμβουλή, rather handle the little avalanches that your wife brings to ακούστε you. τις γυναίκες σας που έχουν μικρά παράπονα ή μικρά πράγματα που θέλουν να σας μιλήσουν, να σας πούνε. Because if she keeps on bottling it up, Εάν η γυναίκα τα κρατάει όλα μέσα της, you για might πολύ one day καιρό, get the White θα, Death. το άσπρο θάνατο, το μεγάλο θα πέσει επάνω σας. And most ladies, especially seeing that we have these 25,000 words that we have Και to για speak, τις γυναίκες, αφού έχουμε 25.000 λέξεις που χρειαζόμαστε να τα πούμε, we have to remember that we can't listen with our mouth open πρέπει and να going. θυμόμαστε ότι με το στόμα να δουλεύει δεν δουλεύουν τα αυτιά. So I must think whether I've heard this person or whether I've interrupted. Πρέπει να σκέφτομαι, έχω ακούσει τι είπε ο άνθρωπος ή τον διέκοψα. And whether I've criticized or Ή τον attacked. κριτικάρισα ή τον attack. Αυτό. It's helpful having all this, yeah? Yes. And Okay. then a little bit more of advice on speaking techniques is άλλες, the tone of my voice is συμβουλές. quite important. Ναι. Again, for the ladies, Ναι, ο tone, η μελωδία της φωνής μου, when the ladies get stressed, their voices get η tend to γυναίκα, rise. η φωνή της όταν τσατσίζεται ή στενοχωριέται, πολύ ψηλά πάει. But the men as well, remember that a woman is actually very sensitive to the tone in your voice, of your Και voice. οι άντρες να το ξέρετε ότι οι γυναίκες το αισθάνονται πάρα πολύ, είναι ευαίσθητες
στη μελωδία της φωνής σας, το καταλαβαίνετε. Στο τόνο, thank you. I thought that was tuna. Isn't it? Tuna fish, tuna. Άλλος τόνο, εντάξει, στο τόνο. And that's why Solomon reminded us that soft words are so important. Και γι' αυτό ο βασιλιάς ο Σολομός στις παροιμίες έγραψε ότι οι μαλακές λέξεις είναι πάρα πολύ σπουδαίες. You disarm another person's anger Αν είναι when you κάποιος speak softly. θυμωμένος, μπορείς να τον ηρεμήσεις με μαλακές όμορφες λέξεις. And of course, it's always important to think before you speak, Πρέπει να σκεφτόμαστε πριν να ανοίξουμε τα στόματά μας. especially when you have had to carry over your 25,000 till you've got 75,000 words. Προπάντως όταν well. έχει γεμίσει η καρδιά σου με τόσο θυμό και έχεις 75.000 πράγματα να πεις. Actually, silence is also a way of communicating. Και η ησυχία είναι και αυτό ένας τρόπος επικοινωνίας. Yeah, in a negative or in a positive way. Μπορεί να είναι αρνητικό ή θετικό. But yes, when you haven't spoken, you might seem more wise than when you have spoken. Ίσως όταν Solomon. δεν μιλάς φαίνεσαι πιο σοφός παρά να έχεις μιλήσει. And it's very important to speak lovingly. That's what Είναι Paul πολύ teaches us. σπουδαίο να μιλάμε με αγάπη. Αυτό λέει ο Παύλος, ο Άγιος Παύλος. And he even says to speak the truth, but to do it in love. Μας λέει ο Άγιος Παύλος να μιλάμε την αλήθεια με αγάπη. I've tried to find the right English for ek maak nie 'n woordkuil van my hart nie. Ναι. I don't bottle up. I speak the truth, and then Δεν people do κρατάω. it unlovingly. Δεν κρατάω τους θυμούς μέσα μου, λέω την αλήθεια, όμως πρέπει με αγάπη να μιλήσω. And to, if possible, to refrain from fighting. Και αν είναι δυνατό να σταματήσουμε να έχουμε καυγά. It is possible to talk something over in a civilized manner. Είναι δυνατό να μιλήσει ο ένας με τον άλλον σε πολιτισμένο τρόπο. But if you have to fight, you have to stick to the rules. Όμως, εάν είναι ανάγκη να έχετε καυγά, να ακολουθήσετε τους νόμους αυτούς. That is why when you get into a boxing ring, Γι' αυτό είναι φερειπίν όταν κάνουν boxing. you can be disqualified if you don't stick to the rules. Εάν δεν κάνεις με τους νόμους, μπορεί να σε what's disqualify, να σε διώξουν, να ακυρώσουν το match. In our marriage, the aim of handling conflict is to become one, and preferably to become one in Christ. Ο λόγος που μαλώνουμε είναι να γίνουμε ένα, να έχουμε μια σκέψη στο τέλος. Το αποτέλεσμα πρέπει να είναι αυτό. And if I remember that is the aim, Και αν θυμάμαι ότι ο σκοπός που μαλώνουμε είναι να γινόμαστε από μια σκέψη, να είμαστε ενωμένοι, then I can handle these areas of conflict. τότε μπορώ να καταφέρω σε αυτά τα προβλήματα στη σχέση μας. With finances, you always have one person in the marriage who's quite free with money. Συνήθως έχω δει ότι σε μια σχέση είναι πάντοτε ο ένας που σπαταλάει και ο άλλος που οικονομάει. And the other one would normally be very strict about how we Και ο handle άλλος our money. κάνει όλα τα γράφει, το κάθε ένα λεπτό Another Κατάλαβα. area of tremendous conflict can be in raising our children. Και άλλο μεγάλο πρόβλημα μπορεί να είναι με τα παιδιά. Τι τρόπους θα τους μάθουμε, πώς πρέπει να τους μεγαλώσουμε.
my parents taught me that marriage is not 50-50. Οι γονείς μου μάθανε ότι ο γάμος δεν είναι 50% να δίνει ο άντρας, 50% η γυναίκα. But that it's 100% giving. Είναι 100% ο κάθε ένας να δίνει από τον εαυτό του. They raised 7 children, Οι γονείς μου μας κάνανε οικογένεια, ήμασταν 7 παιδιά and I thought I knew how to raise children. και εγώ ήξερα εγώ πώς να μεγαλώσω παιδιά. Brink grew up in a single-parent family. Ο Brink μεγάλωσε with his mother or father? mother. Με τη μαμά του μόνο. And she was quite strict, Είχε πολύ πειθαρχία, τον έβαζε very fair, και ήταν δίκαια με τα άλλα παιδιά. and he thought he knew how to raise children. Και αυτός νόμιζε ότι ήξερε πώς να μεγαλώσει παιδιά. My dad would easily take his white army belt and give us a hiding when we Ο were μπαμπάς naughty. μου, Φερρυπίν με μας έδωσε ξύλο με τη ζώνη του αν ήμασταν κακοί. And then he would put his arms around you Και μετά θα μας αγκάλιαζε μετά από το ξύλο. and say, I love you so much, I don't want you to be naughty. Σας αγαπάω τόσο πολύ, γι' αυτό δεν θέλω να είστε κακά παιδιά. Brink's mom sent them to the room, Το τρόπο που έκανε πειθαρχία η μαμά του Brink είναι τον έδιωχνε στο δωμάτιο του. and when they could behave, they were welcome to come out again. Και όταν μπορούσαν πάλι να συμπεριφερθούν καλά, μπορούσαν να έρθουν πάλι στην παρέα. So it really is a wonder that we have 4 wonderful adult Άρα, children. όπως βλέπετε, είμαστε από εντελώς διαφορετικές τρόπους ανάπτυξης. Είναι θαύμα που έχουμε 4 παιδιά που είναι καλά παιδιά. And then, of course, sex, we go into the marriage with different views of sex and with different Ο καθένας βέβαια που expectations. παντρεύεται μπαίνει στο γάμο με άλλες σκέψεις, άλλες επιθυμίες για το σεξ. And we have to remember the other one's love language. Και πρέπει σε αυτό να θυμόμαστε την γλώσσα της αγάπης των αλλουνών. And we have to remember what the Bible says about sex in marriage. Και πρέπει να θυμόμαστε τι λέει η βίβλος για το σεξ στο γάμο. That my body doesn't belong to me, Ότι το σώμα μου δεν ανήκει σε μένα μόνο, but to my marriage partner. όμως ανήκει και στο σύζυγό μου. And lovingly work towards a solution if we have a problem. Και αν έχουμε ένα πρόβλημα σε αυτό, πρέπει να αναγνωρίζουμε αυτά που λέει η βίβλος και με αγάπη και υπομονή να βρούμε μια λύση. I know that in Crete people are very family oriented. Ξέρω εδώ στην Κρήτη είναι πολύ κολλημένοι με τις οικογένειες τους And you don't have any problem with in-laws. και δεν έχετε βέβαια πρόβλημα με τα πεθερικά. But in the UK, Όμως στην Αγγλία we live in fairly small houses, μένουμε σε μικρά σπιτάκια and then mother-in-law comes to visit from South Africa, και η πεθερά Φερρυπίν θα έρθει από τη Νότια Αφρική and seeing that she comes such a long way και αφού έρχεται από τόσο μακριά and has to pay 1,000 rand for a visa, και πρέπει να πληρώσει Φερρυπίν 100 ευρώ, ξέρω εγώ τι είναι για μια βίζα, she stays for at least 3 weeks. και λέμε τουλάχιστον 3 εβδομάδες θα κάτσει. So I am forced to develop a good relationship with her. Και είμαι σε τέτοια κατάσταση ότι πρέπει να κάνω μια καλή σχέση με την πεθερά μου. And it really is possible. Και είναι δυνατό. Δεν είναι αδύνατο. My mother-in-law Η πεθερά μου was quite a different person from me. είναι πολύ διαφορετική από μένα. And her love language
differed from mine as well. Και η γλώσσα αγάπης της ήταν διαφορετική από τη δικιά μου. But we grew to love each other so much Όμως παρόλο με τις διαφορές, that μεγαλώσαμε τόσο πολύ ο ένας στην αγάπη με τον άλλον, when she was dying, μέχρι αυτό το σημείο που όταν πέθαινε, she said to me, I wish I could die right now in your arms and not hang on for weeks. μου είπε τόσο πολύ που έχω αγάπη για σένα, θα ήθελα να πεθάνω στα δικά σου τα χέρια και να μην περιμένω τόσες εβδομάδες. The Lord blessed me with a daughter-in-law. Και ο Θεός με ευλόγησε με μια daughter-in-law, νύφη, με μια νύφη, Whose love language differs completely from mine as well. που είναι και αυτή εντελώς διαφορετική από μένα. And the Lord has created such a loving relationship Όμως ο Κύριος μας έδωσε τόσο αγάπη ο ένας τον άλλον, that when they relocated back from the UK to South Africa, τόσο ότι όταν φύγανε από την Αγγλία να πάνε πάλι στην Νότια Αφρική, she mourned for a year because she had to leave her mother-in-law behind. είχε τόσο θλίψη ότι έπρεπε να φύγει από μένα, από την πεθερά της. So it is possible. Είναι δυνατό να έχουμε αγάπη με τα πεθερικά μας. Religion can be quite a point of conflict as well. Η θρησκεία μπορεί να είναι μεγάλο πρόβλημα. It's a bit late to tell you people to think about it before you get married. Είναι αργά τώρα να σας πω, οι πιο πολλοί είστε παντρεμένοι πάρα πολλά χρόνια, να σας πω σκεφτείτε καλά. But this is something that has to be prayerfully worked out. Πρέπει να βρείτε μια λύση. Otherwise, you're going to end up never going to church. Αλλιώς μπορεί να μην πάτε ποτέ στην εκκλησία και αυτό δεν είναι καλό. Be aware of God's timing when you talk or when you handle conflict. Όταν είναι να μαλώσετε ή να προσπαθάτε καλύτερα να φτιάξετε ένα πρόβλημα, να σκεφτόμαστε τη σωστή στιγμή. My dad encouraged us never to leave your loved ones angrily, to go away in anger. Ο μπαμπάς μου με έμαθε ότι ποτέ να μην φεύγεις από το σπίτι σε θυμό. He used to say, just in case one of you dies, Δεν and the ξέρεις others are left with all that emotional pain. Δεν ξέρεις τι θα γίνει αν φύγει ο ένας από το σπίτι και πεθάνει, φερειπίν, θα είναι μεγάλο τραύμα. And it's very important to not leave lasting scars. Είναι πολύ σημαντικό να μην αφήνουμε πληγές. To tell your husband or wife you're no good or Να you're πεις just στο like your σύζυγο, mother. να πεις στο σύζυγο είσαι άχρηστος ή είσαι ακριβώς σαν τη μάνα σου. And you can never lose when you apologize. Δεν μπορείς να χάσεις ποτέ όταν λες εσύ το συγγνώμη. It takes a lot of courage to say, I was wrong, I apologize. Παίρνει πάρα πολύ θάρρος να πεις έφτεξα εγώ. Love and respect is two Αγάπη very important things και in marriage. Τιμή, respect, ναι, σεβασμό. Να σεβόμαστε We have to be respectful and tolerant και towards να each other. δεχόμαστε τον But άλλον. the men have to remember Οι άντρες πρέπει να θυμούνται your wife can't live without love. God says that you have to love your wife. η γυναίκα δεν μπορεί δίχως την αγάπη να ζήσει. Η βίβλος το λέει ακόμα. Η γυναίκα έχει ανάγκη από την αγάπη. And we women must remember our husbands can't live without respect.
Και οι γυναίκες πρέπει επίσης να θυμούνται ότι ο άντρας δεν μπορεί να ζήσει χωρίς σεβασμό. And that's Η why God βίβλος το says λέει. we as women must respect Γι' our αυτό λέει η βίβλος, οι γυναίκες πρέπει να σέβονται τον άντρα. Even though you're not happily married, Ίσως δεν είστε χαρούμενοι possibly at the moment or tomorrow Τώρα. having a big fight, just think about what will it be like 20 years from now. Σκέψου τι θα είναι μετά από 20 χρόνια. Whether you'll be able to sit around a table at Christmas with all of your family, Αν μπορούσες να κάτσεις στο τραπέζι, φερρυπίν, με όλη την οικογένεια σε 20 or χρόνια. whether your children and grandchildren will have to Ή τα παιδιά σου, τα εγγόνια wonder σου, with whom do I have to spend Christmas this year. θα σκέφτονται, ή να σκέφτονται, όχ, με ποιον θα πάω, με ποιους πρέπει να κάτσω τα Χριστούγεννα. That's one of the wonderful things that Brunk and I experience. Ένα από τα υπέροχα πράγματα που έχουμε That we εμπειρία, can εγώ και ο spend Brink, time with our children and our grandchildren. να περνάμε ώρα με τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. And they don't have to choose. Και between δεν the είναι two of us. ανάγκη να διαλέξουν «Α, θέλω αυτά τα Χριστούγεννα με τον μπαμπά, την πρωτοχρονιά με τη μάνα». So, I trust that you will have wonderful times of wonderful communication and very πιστεύω- sensible conflict handling. Πιστεύω να έχετε ωραίες σχέσεις ο ένας με τον άλλον και με τα προβλήματα να τα λύσετε με λογική και με σεβασμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Okay, I was on a flight, and by the way, we're finished now, but I just want to make one point to sort of underscore what the letter said. Θέλω να πω ένα μικρό πράγμα, τελειώνουμε τώρα, ένα μικρό πράγμα να δώσω έμφαση σε αυτό που είπε η Αλέκ. You know, the man should always have the last word. Ο άντρας πρέπει πάντοτε την τελευταία λέξη να πει. Μπου, μπου, μπου. But we've got 25,000 more. I did not say who. Where did that come from? I was on a flight between Moscow and Ulaanbaatar. Πήγα από την Ulaanbaatar is the capital of Μογγολία. Mongolia. Από Μογγολία μέχρι Μόσχαο ήμουνα σε μια πτήση And I was going to meet an agent who recruits students for the college. πήγα να γνωρίσω έναν αγέντη, πώς το λένε, Whom I haven't met before. ναι, που δεν είχα ξαναγνωρίσει και αυτός ήθελε να με φέρει μαθητές για το κολέγιο. And I had my one-year Bible with me, which I've been using since 1993. Είχα ένα βίβλο κουβαλάω μαζί μου και μπορείς όλο το χρόνο να το διαβάσεις, από αρχή μέχρι το τέλος. And on that day, Και and αυτή on the τη date, μέρα και αυτή τη ημερομηνία going into a completely foreign environment, να πηγαίνω σε ένα εντελώς διαφορετικό περιβάλλον. it was January and -36. Ιανουάριος, μείον 36 βαθμούς, Γενάρη. That was cold. Ήτανε κρύο, παιδιά, πολύ κρύο. And I said to the Lord, Είπα στο Θεό, if I need to deliver a message, talk to me through Scripture today. εάν θέλεις εγώ να πω κάτι, δεν ξέρω τι ανάγκες θα έχουν αυτοί οι άνθρωποι που θα γνωρίσω, πρέπει να μου μιλήσεις από το σημερινό το κείμενο που θα διαβάσω. I don't have the actual reference here because I Δεν didn't ξέρω plan on ποιο saying ήταν, this right now. δεν ήταν να το πω σήμερα. But Jesus on that day said to his disciples, and whoever receives you receives me, and who receives me receives the Father who have sent me. Και έτυχε να είναι το κείμενο αυτή της ημέρας και έλεγε say it again slowly, whoever, όποιος me, δέχεται receives- εμένα, δέχεται το Πατέρα που με έστειλε, Receives είπε ο you, Χριστός. receives me, receives Και όποιος δέχεται, δεν μπορώ, it's too confusing. Okay, let me repeat that in Greek. Yes, you say it, Rick. Okay. Okay. Whoever receives you Όποιος δέχεται εσένα, bring, receives me.
δέχεται εμένα. And whoever Και receives όποιος me δέχεται εμένα, ο receives the Ιησούς, Father who has sent me. δέχεται τον Πατέρα, τον αιώνιο που με έστειλε εμένα στη γη. So I said to the Lord, this is Και εγώ interesting λέω στον because this Κύριο, guy whom I've never met before is going to receive me today. So actually, he's receiving you. και σκέφτηκα, λέω στον Κύριο, εντάξει, άρα αυτός που με δέχεται εμένα πραγματικά θα δεχτεί εσένα, αφού με έστειλες εσύ εδώ. What I didn't realize was that Δεν this guy is a κατάλαβα. Muslim. Ότι αυτός ήταν μουσουλμάνος. Τι δουλειά έχει ο μουσουλμάνος με τον Ιησού Χριστό. So he had the exceptional opportunity of receiving Jesus that day. Και είχε αυτός απίστευτη ευκαιρία να καταλάβει τη χάρη του Θεού, του Ιησού Χριστού αυτή τη μέρα. I realized that what an awesome responsibility I carried at Και that moment in time. Κατάλαβα τι απίστευτη ευθύνη είχα εγώ να προσφέρω το Θεό σε αυτόν τον άνθρωπο αυτή τη στιγμή. And he had scarcely taken my bag and dropped it in the hotel room. Σχεδόν δεν είχαμε ευκαιρία να βάλω την τσάντα μου στο ξενοδοχείο. Told me a story about the other people from other colleges coming to Ulaanbaatar. Μου είπε για ιστορία για τα άλλα παιδιά που έρχονται από το Ουλάν-Μπατάρ στη And for Μογγολία whom he had to arrange women for the night. και για ποιους έπρεπε να κανονίσει γυναίκες για το βράδυ, να Possibly inviting διασκεδάσουν. me Ίσως to να do με the same. καλέσει και εμένα, αν ενδιαφέρομαι, να έχω μια γυναίκα για το βράδυ. Conscious of what I heard on the plane that morning, Και σκέφτηκα αυτό που άκουσα το πρωί, I was able to διάβασα say τη to him, βίβλο, μπόρεσα να τον πω. that is something that I have dealt with, or that the Lord has dealt with me a long time ago in my life. Είχα ευκαιρία να του πω, με αυτό το θέμα έχω τελειώσει και έκλεισε ο Θεός για μένα. And then at that moment, I Και αυτή knew τη στιγμή ήξερα, that God had really spoken to me on that plane that morning. πραγματικά ο Θεός μου μίλησε το πρωί. So what has that got to do with communication? Και αυτό τι σχέση έχει τώρα με την επικοινωνία που μίλησε η Αλέτ. If we remember at all times, Εάν θυμόμαστε εμείς πάντοτε, given every aspect that Alet had in fact alluded to over here in που communication, είπαμε όλα αυτά που είπε η Αλέτ, that at all times I Yeah. am God's representative to my wife είμαι or to my σαν husband. χριστιανός, είμαι πάντοτε αντιπρόσωπος of, God's I'm always representative, to my wife or my husband. είμαι πάντοτε ο αντιπρόσωπος του Θεού. And the way in which I deliver Jesus Και ο in τρόπος communicating with my spouse που επικοινωνώ τον Ιησού Χριστό με το σύζυγό μου will become either a stepping stone θα είναι or a ή stumbling block εμπόδιο ή να προχωρήσουμε for my wife or για my τη husband's γυναίκα μου ή growth τον άντρα μου, για towards την, Jesus and spiritual maturity. για την ανάπτυξη του συζύγου μου στην πνευματική του ζωή ή της ζωής. And that's it. Και αυτό είναι, παιδιά. We really look Very forward good. to seeing you guys tomorrow. Πιστεύω αύριο το βράδυ να And, έρθετε πάλι. Whoever's not here will miss a couple of brownie points in heaven. We'll be talking about one huge battle that I had in my life, and that was, can I really be assured of being saved? Θέλω να μιλήσω αύριο το βράδυ για διάφορα και όμως μια μεγάλη μάχη μέσα μου που είχα εγώ για το μπορώ να είμαι σίγουρος ότι είμαι παιδί του Θεού. And how to be filled by and walk in. Filled by Και the Holy πώς Spirit and να walk in είμαι the Spirit. γεμάτος με το Άγιο Πνεύμα και να ζήσω τη In χριστιανική very ζωή practical terms, Σε nothing πρακτικά- hairy-fairy. σε πρακτικές direction, κατεύθυνση, όχι, ναι, και οδηγίες,
όχι αυτά, ξέρεις. In order to understand, just skip that one. Yes. In order to understand Να μπορέσω να καταλάβω, how I can become the wife or the husband να μπορέσω να καταλάβω God πώς had μπορώ να dreamt of γίνω αυτή τη γυναίκα ή τον before άντρα this που world ήθελε ο came into Θεός being. πριν να φτιάξει, να δημιουργήσει το κόσμο. We're also going to talk about maybe sex. Ίσως θα μιλήσουμε για σεξουαλικά θέματα. And we're also going to talk about a DPQT. Have you got a DPQT? Και για DPQT. We're not going to tell them. Όμως δεν θα σας πούμε τι είναι. Yeah, right. Okay, folks, thank you Ωραία. very much. Yes, love? Oh, Και θέλουμε finances! να μιλήσουμε για That's the λεφτά. most Για important λεφτά. one. Το πιο σπουδαίο για τα λεφτά Yes, να we're going to μιλήσουμε. have a very, very capable and able talk on from a very capable and able guy on finances. Right. Και ο Χάιν θα He'll μιλήσει tell us αύριο how το βράδυ. PwC succeeds in making profits of millions. Θα μας μιλήσει ο Χάιν που είναι λογιστής για λογιστικά, για λεφτά στη σχέση, στο δεσμό. And priorities. We're going to talk Και about priorities. προτεραιότητες. Priorities of husbands and Προτεραιότητες wives. So we're going to have a long επικοινωνία session. μας. Αύριο το βράδυ πιο μεγάλο. Not true. Ναι. We're going to condense this in about 3 hours. So. Σε 3 ώρες πιστεύω να τα καταφέρουμε αύριο το βράδυ. Ναι, 6 ώρα Please, αύριο if το we βράδυ, can, παιδιά. spot on, 6 Αν o'clock. μπορούμε. Ελάτε 5:30 να And that's είμαστε not έτοιμοι για Crete 6 6. o'clock. That's like 6 o'clock. Αληθινή 6 ώρα, όχι κριτική. German German 6 6 o'clock. o'clock. Γερμανική Jawohl. 6 ώρα. Ναι. Εντάξει. Yeah. Okay, any questions at this time? Κανείς θέλει καμιά 2 ερώτηση? questions. Nothing? Yeah. Yes. The woman Marina, the answer is a very Έχουμε polite μια no. ερώτηση. What's the What's the question? question? Τι είναι Yeah. όταν ήρθε ο Χάιν αυτό το πρωί στο σπίτι, Yes. στο γραφείο σου και σου μίλησε? Τι What του I tell him? είπες? My first words were, Τι I'm not going to λόγια preach του with έβεσαι? you. I'm just Δεν going θα to σου tell πω you τι my να story. κάνεις, Those are my μόνο first θα σου words. πω την ιστορία μου. And I told him my Και story. είπα, και μετά τον είπε την ιστορία του και άλλαξε η καρδιά του, η σκέψη σου. Και In becoming instruments in God's hand, if να people say to me, γινόμαστε what's εργαλεία God's specific στα, plan for my life, I say to them two things. στα χέρια του Θεού, να Tell me γινόμαστε about your εργαλεία. gifts and tell me about your pain. And by and large, God will use those two things, right, in combination as an instrument in His hand to bring solace and healing to others who had similar pain. Right. Okay, Because ο Θεός I could μας identify, He could identify Ο with Θεός me. μας χρησιμοποιεί όταν Sorry. μπορεί να έχουμε πόνο και μπορεί ένας άλλος να έχει παρόμοιο πόνο ή με τα χαρίσματά μας. Okay. He could identify. Ο Χάιν μπορούσε να δει ένας παρόμοιος άνθρωπος σαν αυτόν και βρήκε ελπίδα από τη δικιά μου τη ζωή και πώς με έσωσε, με βοήθησε ο Κύριος Θεός. Amen. Άλλο- Let's just a word of- Mr. Peter had a sorry. question. Yes. Αστείο ίσως ερώτηση, όμως Shortfall in man's days talking was the result of him thinking about it what he was saying. ίσως ο άντρας σκέφτεται πιο πολύ No από τη comment. γυναίκα που έχει μόνο 1000 λέξεις. No comment. Η Μέρι θα διώξει τον Πίτα από το κρεβάτι απόψε. Okay, can I pray without you translating that? If you like, but God understands Greek. Who doesn't understand English here tonight? Ποιος δεν καταλαβαίνει μια λέξη αγγλικά? Okay, right. Father God, we praise you
and we exalt your name, and we lift you up, and we give you all the glory and the adoration of our hearts for what you've done for us tonight in this place. Thank you for this place. Thank you for those who made it available to us, whose hearts are really open to you and to the movings of your Spirit. Father God, we stand here in awe of who you are. The mere fact that you allow us, no, Father, that you long for us to love you. The fact that I, as a human being, fallible, the Most High, the most incredible Creator God of 100,000 million galaxies, is in need of my love. I am just in total awe of that. I thank you for the value that you've placed on my life and my marriage. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you.